Μυδική πολέμη. Τα ιερά τέκνα της Ελλάδος σώζουν την ανθρωπότητα. 490-478 π.Χ. Στον Μαραθώνα της Θερμοπύλες, τη Σαλαμίνα, το Αρτεμίσιο, τις Πλατεές και τη Μικάλη ευθράθησαν και συνετρίβδησαν τα ύπουλα σχέδια της εποχής εκείνης. Όσο και αν προσπάθησαν Μαρδόνιος ή Μαρδοχάη και η ανεψιά του Εσθήρ να αφανίσουν τον ελληνισμό, στο τέλος το ελληνικό ξύφος έκοψε 1000 κομμάτια τα αρρωστημένα όνειρά τους και έστειλε μέγα μήνυμα. Ναι, νικήκαμε. Προϋπόθεση της νίκης είναι η δυναμική αντίληψη της ζωής. Η μεγάλη μάχη του Μαραθώνιος. 13η Μεταγειτνιόνος Αυγούστου 490 π.Χ. Χρυσοφόρων Μύδων εστόρεσαν δύναμη. Σιμονίδης ο Κίος. Ο βασιλεύς των Περσών Δαρίος, μετά την καταστολή της Ιωνικής Επαναστάσεως, χρησιμοποιώντας αυτή ως πρόφαση για να τιμωρήσει τους Αθηναίους και τους Ερετρίους που βοήθησαν τους Ιώνες, επεδίωξε την ολοσχερή υποταγή της Ελλάδος. Για να μην λησμονεί, διέταξε έναν υπερέτη να του θυμίζει 3 φορές την ημέρα με μνήστε μην Αθηναίων, δηλαδή να θυμάσαι τους Αθηναίους. Το σχέδιο της κατακτήσεως της Ελλάδος ο Δαρίος το ξεκίνησε το 492 π.Χ. αφού απέστειλε για το σκοπό αυτό ισχυρό στρατό και στόλο υπό τον στρατηγό Μαρδόνιο ή Μαρδοχάη. Ο Περσικός στρατός διεπεραιώθηκε μέσω του Ελισπόντου στη Θράκη και υπέταξε την Μακεδονία και έφτασε μέχρι της χώρας των Βυργώων, Βρύγες, λαός της Θράκης, ο οποίος πρώτα διέμενε στο όρος Βέρμιο. Ο Ηρόδοτος μας αναφέρει ότι ήσαν γείτονες των Μακεδόνων και όταν μεταναστεύσαν στη Μικρά Ασία απεκαλούνται Φρύγες. Η μετανάστευσή τους αυτή έγινε πριν τα χρόνια του Τροϊκού πολέμου. Ηρόδοτος Ιστορίε ΑΤΑΦ 45 και ΙΖ 73-175. Στην χώρα των Βυργών όμως υπέστη ο Περσικός στρατός μεγάλη καταστροφή και ο Μαρδόνιος Μαρδοχάη τραυματίστηκε. Ηρόδοτος ΣΤΑΦ 45. Ο στόλος έπλεε στα παράλια της Θράκης και παρακολουθούσε τις επιχειρήσεις του στρατού και συνέτρεχε στις δύσκολες περιστάσεις. Τελικά έφτασε στην Ερισσό όπου και στάθμευσε. Τα σημεία τα οποία έδωσε ο Θεός των Ελλήνων δεν κατάλαβαν οι βάρβαροι και εξηγούμε. Σφοδρότατη τρικυμία που ήρθε ξαφνικά εξώθησε στους βράχους υπέρ των 300 πλοίων και 20.000 ναύτες πνίγηκαν. Το πάθημα αυτό του στόλου, όπως και η καταστροφή του στρατού από τους Βρύγες, ανάγκασαν τον Μαρδόνιο Μαρδοχάη να εγκαταλείψει όλη την επιχείρηση και να επιστρέψει στην Ασία. Η αποτυχία του Μαρδόνιου Μαρδοχάη δεν αποθάρρυνε το Δαρείο, ο οποίος προπαρασκευάζεται και πάλι για να εκστρατεύσει εναντίον της Ελλάδος. Όλο το έτος του 491 αφιερώθη στις ετοιμασίες του στρατού και του στόλου. Ο Δαρείος όμως χρειαζόταν πληροφορίες για τις προθέσεις των Ελλήνων και έστειλε κήρυκες για να ζητήσουν γίντε και είδωρ τα στοιχεία της υποταγής. Οι Έλληνες εκείνης της εποχής γνωρίζετε πως εδέχθησαν τους κήρυκες της τότε παγκοσμιοποίησης και του τότε εβραϊκού σιωνισμού. Στην Αθήνα τους θεώρησαν εγκληματίες και τους έριξαν σε ένα πηγάδι. Είναι αλάβωσιν εκείθεν γίνει και είδωρ. Ο Δαρίος παραμερίζει το Μαρδόνιο Μαρδοχάη και καλεί στα Σούσα το νεαρό ανιψιό του Αρταφένη, ικανότατο στρατηγό των Μύδων Δάτη. Τους δίδει προσωπικώς την εντολή να εκστρατεύσουν κατά των Ελλήνων και να τους αφανίσουν. Ιδιαιτέρως όμως να καταστραφούν οι Αθηναίοι και οι Ερετρίοι, οι οποίοι βοήθησαν τους Ιώνες στην Επανάσταση του 500. Οι διαταγές είναι σαφείς. Οι κάτοικοι των Αθηναίων και της Ερετρίας
να μεταφερθούν ενώπιον του Δαρίου εσ όψιν, ο οποίος και θα αποφάσιζε για τη τύχη τους. Ο Δάτης, όπου ως μεγαλύτερος και πιο έμπειρος του αταφέρνει, ανέλαβε την αρχιστρατηγία. Οι δύο στρατηγοί επιστρέφουν στη Κιλικία και επιθεωρούν το στρατό και το στόλο τους. Ο στόλος αποτελείται από 600 πλοία και ο στρατός περίπου στους 500.000 άντρες, όπως μας αναφέρει ο Πλάτων. Πλάτων, νόμου γάμα 698 γάμα. Θανάτω αυτό προϋπών. Ήταν τα λόγια του Δαρίου. Πλάτων, Μενέξενος 10 και ο Λυσίας Επιτάφιος 21. Δυστυχώς δεν υπάρχουν ακριβή στοιχεία, διότι άλλοι αναφέρουν 150.000 άνδρες, άλλοι 300.000 και έτεροι 600.000 άνδρες. Ο Ηρόδοτος μας αναφέρει περί του στρατού, ότι επρόκειτο περί πολλού και εσκευασμένου. Σίγουρο είναι ότι οι Πέρσες δεν θα ξεκινήσουν τέτοια εκστρατεία με ολιγάριθμο στράτευμα, αλλά με πολυάριθμο στράτευμα, πράγμα το οποίο συνήθιζαν. Έρχεται η άνοιξη του 490 και οι βάρβαροι ξεκινούν και κατευθύνονται στην Ιερά και Θεία Ελλάδα. Καταστρέφονται η Σάμος και η Νάξος, φωτιά και σίδερο παντού. Οι βάρβαροι δεν σέβονται ούτε καν τους ιερούς ναούς, φτάνουν στην Εύβοια και καταλαμβάνουν την Κάριστο. Οι ερετρείς αναμένουν τους βαρβάρους και διαθέτουν υψηλό φρόνημα. Οι βάρβαροι δολοφόνοι της Ανατολής προσεγγίζουν ήδη. Οι ερετρείς έχουν στείλει τους θησαυρούς στην Αθήνα και οι Αθηναίοι ανταποκρίθησαν στην έκκληση για βοήθεια, αφού απέστειλαν 4.000 οπλίτες. Η πολιορκία της Ερέτριας διαρκεί 6 ημέρες. Οι ερετρείς αμήνονται του πάτριους εδάφους και τα πτώματα των βαρβάρων έχουν γεμίσει την περιοχή γύρω των τυχών. Την 7η ημέρα 2 προδότες, ο Φύλαγρος και ο Έμφορβος, γιος του Αλκίμαχου, συνεννοήθησαν με τους βαρβάρους και επρόδωσαν τα ιερά και τα όσια. Τη νύχτα με τους συνενόχους τους σκότωσαν τους σκοπούς κάποιας πύλης του τείχους και η θρυλική ερέτρια έπεσε. Ηρόδοτος. Η πόλη καίγεται, τα αγόρια ευνουχίζονται και τα κορίτσια στέλνονται στα βάθη της Ασίας. Οι ερετρείς μεταφέρθησαν στην αρχή σε ένα νησάκι στην Αιγυλία και ακολούθως οδηγούνται στα Σούσα, εν ώψη του Δαρίου, όπου διατάζει και τους πηγαίνουν στην έρημο των Κησίων, όπου και έζησαν για πολύ καιρό εργαζόμενοι σκληρά στην άντληση πετρελαίου. Ηρόδοτος, Ιστορία Σιγματάφ 119. Όσοι επέζησαν οι ολίγοι, έχοντας τη συμπαράσταση όλων των Ελλήνων, ανοικοδόμησαν τη θρυλική πόλη τους. Στις πλατείες 479, 600 ερετριείς θα εκδικηθούν αυτούς που τους ξεκλήρισαν. Είχε φτάσει το Ήμαρ τότε. Το πρώτο σχέδιο των Περσών έληξε με επιτυχία. Υπολείπονταν η καταστροφή των Αθηναίων. Οι βάρβαροι από τα πλοία τους ατενίζουν την πεδιάδα του Μαραθώνος. Κατά σύσταση του Ιππία, ο περσικός στόλος αποβιβάζεται στο Μαραθώνα, κοντά στο σημερινό Σχοινιά. Η περιοχή είναι βαλτώδης και ο Δάτης ως έμπειρος στρατηγός εξετάζει όλο το μέρος. Κατάλαβε ότι η απόβαση έγινε σε λάθος περιοχή. Επιλογή τελική ή το να φύγουν με τα πλοία. Αρχίζει να επιβιβάζεται το ιππικό, διότι ούτως ή άλλως δεν θα χρησιμεύε σε τίποτα, αφού το μέρος ήταν βαλτώδες και ακατάλληλο για επιχειρήσεις ιππικού. Την ώρα που αρχίζει να επιβιβάζεται το πεζικό, κάποιες ιερές μορφές εμφανίζονται απέναντί τους. Στο όρος Αργαλίκη είναι ο ελληνικός στρατός, ο οποίος θα υπερασπιστεί τα όσια και τα ιερά. Οι ειρηνόφιλοι πολιτικής εποχής είχαν συσπηρωθεί σε ένα κόμμα και διέσπηραν φήμες του ύφους. Ο πόλεμος θα φέρει καταστροφές και οι Πέρσες είναι πολύ δυνατοί.
Θα αναπτυχθεί το εμπόριο και τέτοια άλλα προδοτικά. Ο λαός δεν τους έδωσε σημασία και έτρεξε στο καλεσμένο της πατρίδος. Ο λόγος του ότι έπρεπε να παραμείνει ισχυρή φρουρά στην Αθήνα, ο στρατός που ξεκίνησε μέσα επιφημιών του λαού και τις αστραφτερές περικεφαλαίες και τους χάλκινους θώρακες έφτανε στον αριθμό 10.000. Επίσης 10.000 οικέτε, δούλοι, οι οποίοι ήσαν άριστα εκπαιδευμένοι ως ψηλοί, δηλαδή ελαφρά αμπλισμένοι στρατιώτες. Ακολούθησαν το στρατό για να αγωνιστούν και αυτοί υπέρ βωμών και αιστιών. Μπρος του στρατεύματος έφυποι προχωρούν οι στρατηγοί, με περηφάνεια ο πολέμαρχος Καλίμαχος, ο Αφιδρινέου. Πιο πίσω ο Μιλτιάδης του Κίμωνος, ο Αριστίδης του Λυσιμάχου, ο Θεμιστοκλής του Νεοκλέους, ο Στυσίαλος του Θρασίλου και τα υπόλοιπα ιερά τέκνα της Ελλάδος, που βαδίζουν προς το πεπρωμένο τους. Η εντολή είναι σαφής, περιπορία μαραθών. Στο όρος Πεντέλη και συγκεκριμένα στο ναό του Ηρακλέους, ο ελληνικός στρατός έστησε τη βάση του, έχοντας θέα την πεδιάδα του Μαραθώνου και τον βαρβαρικό στόλο. Εκεί οι Αθηναίοι δοκίμασαν χαρά μεγάλη. Όλος ο στρατός των πλατεών πανδημεί, όπως λέγει ο Ηρόδοτος. Ανάμενε τους Αθηναίους για να πολεμήσουν μαζί τους βαρβάρους. Ο Μιλτιάδης και ο Καλίμαχος εστονοχωρούνται για τους Σπαρτιάτες. Η Σπάρτη δεν αρνήθηκε τη βοήθεια. Αυτό το γνωρίζουμε πολύ καλά. Απλώς τις ημέρες εκείνες εόρταζαν τα Κάρνια και ανέμεναν το τέλος της Πανσελίνου για να σπεύσουν οι Σπαρτιάτες προς βοήθεια των Αθηναίων. Κάρνια, μεγάλη θρησκευτική εορτή των Σπαρτιατών προς τιμή του Καρνίου Απόλλωνος. Διαρκούσας 9 ημέρες. Τα Κάρνια εκτός από τη Σπάρτη εορτάζονται και στη Μεσσηνία, τη Θήρα, τη Σικιόνη και την Κυρίνη. Ξημερώνει η 17η του Μεταγειτνιώνος του τρίτου έτους της 72ης Ολυμπιάδος. Είναι η ημέρα που το ελληνικό στράτευμα διοικείται από τον Μιλτιάδη. Ο στρατός μας παρατάσσεται ως εξής: για την υπεράσπιση βωμών και ιερών. Στην πιο τιμητική θέση τοποθετείται η Αντιοχής, φιλή με αρχηγό τον Αριστίδη του Λυσιμάχου, και Λεοντής, φιλή με αρχηγό τον Θεμιστοκλή του Νεοκλέους. Κατόπιν της δεξιάς πτέρυγος ετοποθετήθησαν οι υπόλοιπες φυλές μετά από κλήρωση. Στη δε άκρα αριστερά ετάχθησαν οι ηρωικοί πλατεείς. Πόσταση των αντιπάλων στρατών είναι 8 στάδια περίπου, 1500 μέτρα. Όλα είναι έτοιμα και κανονισμένα. Το σχέδιο του Μιλτιάδη προέβλεπε τα εξής: α. Αντιπαράταξη του ελληνικού στρατού σε όλο το μήκος της εχθρικής παρατάξεως. β. Ενίσχυση των άκρων και αποδυνάμωση του κέντρου. γ. Έφοδο. δ. Νίκη των άκρων. ε. Στρατηγικό ελιγμό υποχωρήσεως του κέντρου. σ. τ. Αντίστροφη προς τα έσω των δύο άκρων με ταυτόχρονη αντεπίθεση του υποχωρήσαντος κέντρου και κλείσιμο των βαρβάρων σε ηλάγρα. Στρατιωτικός όρος που σημαίνει όπως κλείνει η τανάλια. Ζ. Καταδίωξη των βαρβάρων και κάψιμο των πλοίων τους. Όλο το σχέδιο είχε ως μυστικό τη ταχύτητα εκτέλεση των ελιγμών. Τώρα θα ρωτήσει κάποιος: οι εντολές πώς διαβιβάζονται στα τμήματα? Μήπως είχαν ασυρμάτους? Ο Μιλτιάδης είχε συστήσει μία μονάδα διαβιβάσεων, η οποία λειτουργούσε με διπλούς συνδέσμους μεταξύ των τμήματων, και το μυστικό της μονάδος διαβιβάσεως ήταν τα σήματα δια αντικατοπτρισμού και τα σήματα δια ανεψώσεως σημεών, η περίφημη σηματορή. Ο ελληνικός στρατός θυσιάζει προς τους θεούς και παρακολουθεί τις ιεροτελεστίες. Οι θυσίες δείχνουν αίσιο αποτέλεσμα. Ο Καλίμαχος δίνει εντολή και το στράτευμα κατεβαίνει το όρος μέσα σε απόλυτη τάξη και σιγή. Στην πεδιάδα επικρατεί μία περίεργη ησυχία. Οι Έλληνες είναι ατάραχοι σε αντίθεση με τους βάρβαρους απέναντί τους.
Ξαφνικά ακούγεται η πολεμική κραυγή των Ελλήνων. Είναι ο αλλαλλαγμός που απευθύνεται στον αλλαλάξιον Άρη, που ακούγεται πριν τη μάχη. Αλλαλλαγμός, νικηφόρα κραυγή. Οι Έλληνες επιτίθενται. Οι Πέρσες ενόμισαν ότι οι Έλληνες παραφρόνησαν, διότι ενώ ήσαν τόσο λίγοι, έρχονταν τρέχοντας, χωρίς να τους προστατεύει η πικό και τοξότες. Οι Έλληνες όταν πλησίασαν αθρώοι τους βαρβάρους, ξεκίνησαν τη μάχη με αξιομνημόνευτη γενναιότητα και ανδρεία. Ήσαν οι πρώτοι Έλληνες, οι Αθηναίοι, που επέπεσαν με φόρα κατά των βαρβάρων και πρώτοι επίσης αντίκρισαν με αταραξία ανθρώπους που φορούσαν περσικά ενδύματα, ενώ μέχρι τότε και το όνομα των Περσών προκαλούσε φόβο. Οι Πέρσες βεβαίως δεν εγνώριζαν ότι οι Έλληνες στις λέξεις φόβο και θάνατος τις περιφρονούσαν. Με αυτόν τον τρόπο άρχισε η μεγάλη μάχη του Μαραθώνος. Ήσαν οι Πέρσες και οι Σάκες. Σάκες, πολεμικός λαός της Κηθείας. Αριανός, γάμα 8,3, ληστρικός λαός νομάδων, ο οποίος κατοικούσε σε σπηλιές και ελίστευε τους εμπόρους. Πτολεμαίος Κλάβδιος. Γεωγραφική αφήγηση Σίγμα-Τάφ. Τέτοιοι ήρθαν να μας υποδουλώσουν. Το σχέδιο του Μιλτιάδη φέρνει τα αποτελέσματά του. Το ελληνικό κέντρο υπαναχωρεί στο αρχικό του μέρος. Σταματάει η καταδίωξη των βαρβάρων και είναι η ώρα που τα δύο άκρα των Ελλήνων τρέπονται προς τα μέσα. Το κέντρο αντεπιτέθεται. Οι Έλληνες πετσοκόβουν τους βαρβάρους χωρίς ο Δάντης να μπορέσει να κάνει κάτι. Προσπαθεί να μπει τα τμήματά του, αλλά πάνω τους πέφτουν οι Έλληνες. Δεν ανέμενε την επίθεση ο Πέρσης Μήδος στρατηγός. Του απομένει ο ένας δρόμος πλέον, της φυγής, και αυτό κάνει. Ο στρατός, βλέποντας τους αρχηγούς του να τρέχουν εγκαταλείποντας στις θέσεις τους, καταλαμβάνεται από πανικό. Οι Έλληνες καταδιώκουν τους βάρβαρους και τους αποδεκατίζουν. Όταν τους έριξαν στη θάλασσα, ζητούσαν φωτιά για να κάψουν τα πλοία τους. Οι Έλληνες κυρίευσαν μόνο 7. Τα υπόλοιπα χάνονται στον ορίζοντα. Όχι για την Ασία, αλλά για την Αθήνα. Το σχέδιο είναι να την κυριεύσουν και να την κάψουν. Ο Δάτης λέγει: οι Έλληνες χαίρονται για την νίκη τους. Εμείς πλέουμε προς Φάληρο. Οι Έλληνες φυσικά χαίρονται για την νίκη τους, αλλά δεν ήσαν δυσυχασμένοι. Ο Μιλτιάδης σκέφτεται τι θα έπρατε στη θέση του Δάτη. Μα φυσικά θα πήγαινε στην Αθήνα. Οι υποψίες του βγήκαν αληθινές όταν μία λάμψη εφώτισε από την κορφή της Πεντέλης. Διεδόθη ότι ήταν σήμα της θεάς Αθηνάς, η οποία εχαίρετο και αυτή για τη συντριβή των βαρβάρων. Ο Μιλτιάδης διαπιστώνει ότι επρόκειται για αντικατοπρισμό. Κάποιος έκανε τα σήματα στους βαρβάρους και τους ειδοποιούσε ότι οι Έλληνες είναι ακόμα στο πεδίο της μάχης. Διατάζει τη συγκέντρωση του στρατεύματος και τους ανακοινώνει ότι πρέπει να επιστρέψουν στην Αθήνα, διότι απειλείται. Οι Αθηναίοι και οι Πλατεείς, κουρασμένοι, ματωμένοι και ήρεμοι πλέον, δεν διστάζουν. Έχουν πολλά αποθέματα ψυχικών και σωματικών δυνάμεων. Όλοι ακούνε με προσοχή τον αρχιστράτηγο. Δεν θα είμαστε νικητές εάν δεν επιστρέψουμε να προστατεύσουμε την Αθήνα. Κινδυνεύουν οι βομοί, τα ιερά και οι οικίες μας, οι γυναίκες και τα παιδιά μας. Πρέπει να ξεκινήσουμε αμέσως προτού προλάβουν οι βάρβαροι. Οι βαρέως οπλισμένοι άνδρες, παρόλα την κούραση της μάχης, ξεσπούν σε ζητοκραυγές. Τρέχοντας ανεβαίνουν την Πεντέλη. Φτάνουν στο Κοινόσαργες και στρατοπεδεύουν δίπλα στο ναό του Ηρακλέως. Το απόγευμα εισέρχονται στην Αθήνα. Οι Πέρσες το βράδυ αγκυροβολούν στο Φάληρο. Δεν βιάζονται. Με το πρώτο φως του ήλιου αντικρίζουν τους μαραθωνομάχους στην παραλία έτοιμους για μάχη. Δεν το πιστεύουν. Μετά τη συνάντηση των βαρβάρων στρατηγών αποφασίζεται η επιστροφή στην Ασία. Οι Έλληνες ζητοκραυγάζουν. Έτσι έπρεπε να τελειώσουμε με τους βάρβαρους. Και έτσι έγινε. Την επομένη φτάνουν στην Αθήνα οι Σπαρτιάτες, 2.000 τον αριθμό. Πηγαίνουν κατευθείαν στον Μαραθώνα
και συγχαίρουν τα αδέλφια τους για την περίλαμπρη νίκη. Επιστρέφουν στη Σπάρτη με αισθήματα ντροπής, διότι έχασαν την ευκαιρία να δοξαστούν, κάτι που εσήμανε πάρα πολλά για τους Έλληνες στην αρχαιότητα. Ηρόδοτος, ιστορία Σιγματάφ 112-120. Στην ένδοξη μάχη του Μαραθώνος έπεσαν υπερβομών και στιών 192 Έλληνες. Οι βάρβαροι που σκοτώθηκαν και δεν ετάφησαν, διότι δεν άξαν τη τιμή να ταφούν στην Αττική γη. Ήσαν 6.400 άνδρες. Ηρόδοτος ιστορία Σιγματάφ 112-120. Μεταξύ των Ελλήνων πεσόντων ήσαν ο πολέμαρχος Καλίμαχος και ο στρατηγός του Θρασίλου. Ηρόδοτος ιστορία Σιγματάφ 112-120. Μάχη έπεσαν πολλοί και ονομαστοί. Ηρόδοτος ιστορία Σιγματάφ 112-120. Μεταξύ αυτών και ο αδελφός του τραγικού Εσχύλου, ο Κυνέγυρος. Ηρόδοτος ιστορία Σιγματάφ 112-120. Ο Ήγυρος, γιος του Εμφορίωνος, προσπάθησε να κυριεύσει ένα περσικό πλοίο μόνος του. Του έκοψαν τα χέρια μόλις το έπιασε. Όμως προσπάθησε να σταματήσει με τα δόντια του, τότε τον χτύπησαν στο κεφάλι με ένα πέλεκι. Ο αδελφός του Εσχύλος, ο οποίος δεν έλειψε από καμία μάχη στα μυθικά, παρακολουθούσε την προσπάθεια αυτή έκθαμβος. Είναι χαρακτηριστική η περίπτωση του ημεροδρόμου Φιδιππίδη. Λόγω της ιδιότητός του, εστάλει από την Αθήνα στη Σπάρτη για να ενημερωθεί. Το κλινόν αστεί. Πότε θα στείλουν οι Σπαρτιάτες τη βοήθεια τους στον αγώνα. Κατά την επιστροφή του από τη Σπάρτη και συγκεκριμένα στο Παρθένιο όρος κοντά στη Τέγεα, άκουσε μια φωνή που τον φωνάζει. Βλέπει το Θεό Πανά, ο οποίος του λέγει ότι έχει βοηθήσει πολλές φορές τους Αθηναίους, αλλά αυτοί τον λησμονούν. Αύριο μετά τη νίκη να μην τον παραμελήσουν. Πράγματι, μετά τη μάχη οι Αθηναίοι δεν θα παραμελήσουν το Θεό που ενέβαλεν φόβον προκαλέσα στο πανικό των βαρβάρων. Το όνομα του Φιδιππίδου αναφέρεται σε πολλούς ιστορικούς, διότι ήτο αυτός ο οποίος έτρεξε από το Μαραθώνα στην Αθήνα για να αναγγείλει το «Νενικήκαμε». Κατ' άλλους όμως δεν ήταν ο Φιδιππίδης. Άλλη ιστορική λεπτομέρεια της ενδόξου μάχης του Μαραθώνα είναι η εξής. Όταν ο ελληνικός στρατός έτρεξε προς την Αθήνα, μέσα της Πεντέλης για να την υπερασπίσει, έμειναν στο Μαραθώνα τμήματα της Λεοντίδος καθώς και της Αντιοχίδος φυλής υπό τον Αριστίδη για να φυλάξουν τα λάφυρα της μάχης. Τα τμήματα αυτά ήσαν στο κέντρο της παρατάξεως και είχαν πολλές απώλειες, ειδικώς σε τραυματίες. Στο χώρο της διεξαχθής μάχης κατασκευάστησαν 3 τύμβοι για τους ηρωικούς νεκρούς. Όλοι βεβαίως ανακηρύχθησαν ήρωες και αφού απετεφρώθησαν ετάφησαν σε ειδικό τύμβο, ο οποίος ονομάζεται Σωρός. Εστήθησαν επίσης 10 λίθινες στήλες, επάνω στις οποίες έγραφαν τα ονόματα των στρατιωτών. Κάθε μία από τις 10 φυλές που έπεσαν υπερβομών και στιών. Παυσανίας Αττικά 32,3. Δίπλα του τύμβου των Αθηναίων υπάρχουν και άλλοι τύμβοι που ετάφησαν ηρωικοί πλατεείς και οι δούλοι που αγωνίστηκαν και έπεσαν και αυτοί υπερβομών και στιών. Εμπρός των τύμβων εστήθη το περίφημο περηφανές τρόπεο. Είναι ένα μνημείο που στείνεται στο πεδίο της μάχης από τον νικητή, κατασκευασμένο από λευκόλιθο, όπου έμειναν για πάντα τα λόγια του επιγραμματοποιού Σιμονίδου του Κίου. Ελλήνων προμαχούντες Αθηναίοι Μαραθώνοι, χρυσοφόρων μηδών εστόρευσαν δύναμη. Οι Έλληνες αφιέρωσαν το 10ο των λαφύρων στον Απόλλωνα, την Αθηνά και την Άρτεμη. Από το αφιερωμένο μέρος της Αθηνάς, ο Μέγας Φιδίας κατασκεύασε το περίφημο ύψους 12 μέτρων χάλκινο άγαλμο της Θεάς, το οποίο ονομάστη Πρόμαχος Αθηνά. Δεν ελισμονήθη ο Θεός Πανάς. Αφιερώθηκε η σπηλιά που είναι απέναντι από τον ιερό των Ευμενίδων
της Ακροπόλεως και καθιερώθησαν θυσίες και λαμπροδρομίες προς τιμή του Θεού. Μέσα δε στο σπήλαιο ετοποθετήθη η περίφημη εικόνα του Θεού, όπου ο Σιμωνίδης, ο Κίος, εχάραξε τα εξής: τον τραγουδούν εμέ πανά, τον Αρκάδα, τον Καταμίδων, των μετααθηναίων στισά των Μιλτιάδης. Απόδοσης. Εμένα, τον τραγουδούν τον Αρκάδα που πολέμησα με τους Αθηναίους, ο Μιλτιάδης με έστησε εδώ. Για τους Έλληνες, ήταν μεγάλη τιμή να είχε πολεμήσει κάποιος στην ένδοξη μάχη του Μαραθώνος. Μέγα παράδειγμα ο θείος Εσχύλος, ο οποίος είχε δώσει εντολή όπως και πραγματοποιήθη το επίγραμμα του τάφου του να γραφεί ότι ήταν μαραθωνομάχος, τίποτε άλλο. Η εικόνα του Μιλτιάδου αναρτήθηκε στο Πριτανείο και χάλκινος Ανδριάντας του κοσμούσε τους δελφούς. Οι πλατεείς έλαβαν, εκτός των πλουσιών λαφύρων, το δικαίωμα του Αθηναίου πολίτου και οι ιερείς των Αθηναίων τους εμνημόνευαν κατά τα μεγάλα Παναθηναία. Οι ζωγράφοι Μίκον και Πανένος ζωγράφησαν στιγμές από τη μάχη του Μαραθώνος. Σε αυτό το σημείο κρίνω σκόπιμο να γραφεί κάτι ως αποκάλυψη της ενότητος. Τόσο βέβαιοι ήσαν οι βάρβαροι για την νίκη τους, που μετέφεραν ένα τεράστιο όγκο από μάρμαρο εκ της Πάρου, ούτως ώστε να στήσουν το περηφανές τρόπαιο του στο Μαραθώνα. Το λησμόνησαν όμως κατά την υποχώρησή τους και ο Φιδίας έτριβε τα χέρια του από χαρά. Κατασκεύασε το περιώνυμο άγαλμα της τιμωρού θεάς Νεμέσεως και το ετοποθέτησε στο ναό της θεάς Νεμέσεως στον Ραμνούντα. Το άγαλμα αυτό της θεάς Νεμέσεως ήταν το ύψος 5 μέτρων. Επίσης, την έναρξη της μάχης, οι Πέρσες και οι Σάκες τοξότες εκτόξευσαν χιλιάδες βέλη εναντίον των Ελλήνων. Υπολογίζεται ότι κάθε Έλληνας στρατιώτης εδέχθη 4 βέλη στο τίμιο σώμα του. Δεν επτοήθησαν όμως. Είδαμε παραπάνω με γνωστό νικηφόρο αποτέλεσμα για τα ελληνικά όπλα. Ας έρθουμε όμως και στα παράδοξα. Όχι για τους Έλληνες της εποχής εκείνης που συνέβησαν κατά τη διάρκεια της μάχης. Ηρόδοτος. Ιστορία Σιγματάφ. Ο Παυσανίας ο περιηγητής. Παυσανίας Αττικά 15. Μας αναφέρει για τις εμφανίσεις της θεάς Αθηνάς, του Θησέως και του Ηρακλέους που ήσαν εμπρόσθεν των Ελλήνων και τους βοηθούσαν. Ενεμφανίστη επίσης ο Ηχέτρος, ως γίγαντας που εξήλθε από μια σπηλιά και μάχεται τους βαρβάρους, οι οποίοι ετρομοκρατήθησαν με την εμφάνισή του και με το μένος του. Το Θείον εβοήθησε τα ιερά τέκνα των Ελλήνων. Ηρόδοτος, Ιστορία Σιγματάφ 119. Να εξετάσουμε όμως το ρόλο των φοινικογεφυραίων τις ημέρες εκείνες που ο ελληνισμός αγωνίζεται υπερβομών και στιών. Οι Πέρσες έχουν αποπλέψει και πηγαίνουν προς την Αθήνα περιπλέοντες στο Σούνιο. Ο Μιλτιάδης αναγνωρίζει την περίεργη λάμψη από την κορφή της Πεντέλης, όπως είδαμε παραπάνω. Να δώσουμε τη συνέχεια στον Ηρόδοτο. Περιέπλευσαν το Σούνιο γιατί ήθελαν να φτάσουν πριν τους Αθηναίους. Διεδόθη μεταξύ των Αθηναίων ότι οι Πέρσες το σκέφτηκαν αυτό λόγω της πανουργιάς των Αλκμεονιδών. Τον λόγο ότι οι Πέρσες συμφώνησαν με αυτούς να υψώσουν και να δείξουν ασπίθα κατά το χρονικό διάστημα που αυτοί οι Πέρσες ήσαν μέσα στα πλοία. Ηρόδοτος, Ιστορία Σιγματάφ 115. Εδώ θα εξηγήσω το εξής. Γνωρίζουν ότι οι Αλκαιονίδες ήσαν ονομαστή και επιφανή οικογένεια των Αθηνών, οι οποίοι αγωνίστησαν εναντίον των Πισιστρατιδών, Ιππίας και άλλοι. Συνεπώς, λογικότατον είναι να μην εσυνονοήθησαν με τους Πέρσες, αφού οι τελευταίοι υποστήριζαν τον Ιππία. Επομένως, ποιοι θα υψώσουν και θα έδειχναν την ασπίθα ως σήμα στους Πέρσες? Είναι εύκολο να φανταστούμε ότι θα ήσαν αυτοί που μισούσαν τον Μιλτιάδη από παλιά και ήθελαν να τον δολοφονήσουν, όπως μας αποκαλύπτει τους φοινικογεφυραίους ο Ηρόδοτος. Σιγματάφ 104. Βεβαίως, δεν θα κάνουμε λοξοματιά για τον Ιππία
που οδήγησε στο μαραθώνα τους Πέρσες ή την φιλομηδική πάντα ηγεσία των Θηβαίων, στίχη 108. Οπότε, ως κατακλείδη, ας θέσουμε την ερώτηση. Προς τι το μίσος των Φινίκων κατά των Ελλήνων και οι αιώνιες συμμαχίες τους με τις Πέρσες και λοιπούς αθυποβάρβαρους προς εξόντωση των Ελλήνων? Εξάλλου, μας είναι γνωστό το μίσος που έτρεφαν κατά του αρχιστράτηγου του Μαραθώνα, του ενδόξου Μιλτιάδη. Αρκετό καιρό πριν τους πέταξε στη θάλασσα του Μαραθώνος ο γιος του Κίμωνος. Το επαναλαμβάνω σκοπίμως, το παραπάνω για εμπέδωση των γραφωμένων και εξαγωγή συμπερασμάτων, τα οποία θα σας βοηθήσουν πολύ στη συνέχεια της εξιστορήσεως των γεγονότων. Οι αποκαλύψεις είναι αλήθεια και λαμπερό φως. Ας δούμε λοιπόν τα συγκλονιστικά αυτά στοιχεία για τις σχέσεις των βαρβάρων βασιλέων της Περσίας και των Φινικογεφυραίων. Α. Ο προφήτης Δανιήλ αναφέρει στη Παλιά Διαθήκη και το πρώτο έτος του Δαρίου του Μίδου εγώ στάθηκα ενδυναμωτής και φρούριο για αυτόν. Και τώρα θα σου είπω όλη την αλήθεια. Κοιτάξτε, ακόμα 3 βασιλιάδες θα σηκωθούν στην Περσία και ο 4ος, μόλις καταστεί δυνατός και πλούσιος, θα ξεσηκώσει τα πάντα εναντίον της Ελλάδας. Β. Ο μεγάλος ιστορικός των Εβραίων, Ιώσιπος, αναφέρει στο έργο του και τον αρχαιότερο ποιητή μας, Χειριλό. Το έθνο μας το μνημονεύει γιατί συστρατεύτηκε με τον βασιλιά Ξέρξη των Περσών εναντίον της Ελλάδας. Γιατί αφού μέτρησε όλα τα έθνη, ο Ξέρξης τελευταίος ενέταξε το στρατευμά του, προσοχή εδώ, το δικό μας έθνος. Φλάβιος Ιώσιπος. Η Ιουδαϊκή Αρχαιολογία, κεφάλαιο 22, 172. Επομένως, και στις Θερμοπύλες και στις Πλατεές μας πολέμησαν οι Εβραίοι στρατιώτες. Όπως βλέπετε δεν είναι δικά μου τα λόγια ή φαντασιοπληξίες. Μόνοι τους αποκαλύπτονται. Γ. Ανοίγουμε την Παλαιά Διαθήκη στο κεφάλαιο Έσδρας, όπου βλέπουμε την αγάπη και τη φιλία του Δαρίου του Α με τους Εβραίους. Οι Εβραίοι του δίνουν ως σύμβολο και υπαρχηγό του το φανατικό ιερέα Ζωροβάβελ. Παλαιά Διαθήκη, Έσδρας κεφάλαιο 5. Αιώνια το μίσος και η συμμαχία προς τον αφανισμό των Ελλήνων. Ευτυχώς που σε τέτοιες περιστάσεις κατεβαίνει κάποιος εχέτλος και κόβει τα αρρωστημένα σχέδια των Μισελήνων.